Οι ασθενείς διπλής διάγνωσης αποτελούν μια μεγάλη κλινική και θεραπευτική πρόκληση. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας μιλάει για ασθενείς διπλής διάγνωσης όταν έχουμε μια μείζωνα ψυχική διαταραχή σε συνδυασμό με μια διαταραχή χρήσης ουσιών ή και ακόμα, σύμφωνα με τις νεότερες έρευνες, μια συμπεριφορική, εξαρτητική συμπεριφορά, όταν αυτές λοιπόν οι δύο νοσολογικές οντότητες υπάρχουν στο ίδιο υποκείμενο. Επίσης, χρησιμοποιείται ο όρος comorbidity, κατά αντιστοιχεία του όρου dual diagnosis, comorbidity το οποίο στα ελληνικά μεταφράζεται ως συννόσηση. Και μια και μιλάμε για ελληνικά, θα πρέπει να πούμε ότι το 2019 ιδρύθηκε για πρώτη φορά στην Ελλάδα και στην ιστορία της Ελληνικής Ψυχιατρικής Εταιρείας ιδρύθηκε ο αντίστοιχος κλάδος διπλής διάγνωσης και είχα την τιμή να είμαι ο πρώτος πρόεδρος αυτού του κλάδου. Η θεραπευτική αντιμετώπιση των ασθενών διπλής διάγνωσης, όπως σας είπα, είναι μια μεγάλη πρόκληση. Και η πρόκληση ξεκινάει καταρχάς από την διάγνωση. Η διαφορική διάγνωση μεταξύ μιας πρωτογενούς ψυχιατρικής διαταραχής, επί της οποίας για διάφορους λόγους έρχεται και επικάθεται μια διαταραχή χρήσης ουσιών ή στον αντίποδα μιας ουσιοεπαγόμενης ψυχικής διαταραχής, η οποία εξαρτάται αιτιολογικά από την χρήση αυτή καθεαυτή, μερικές φορές είναι εξαιρετικά δύσκολη έως αδύνατη. Κομβικό σημείο λοιπόν στην διαφορική διάγνωση, στον βαθμό που αυτή μπορεί να γίνει, είναι πάρα πολύ καλή λήψη του ιστορικού, του θεραπευτικού ιστορικού, του ιστορικού νόσου του ασθενούς και η προσπάθεια εντοπισμού εάν υπάρχει χρονικοαιτιολογική συνάφεια μεταξύ της χρήσης ουσιών και της εκδήλωσης της οποιασδήποτε μορφής ψυχοπαθολογίας. Επίσης, κομβικό σημείο είναι εάν κατά τη διάρκεια μιας χρονικής διάρκειας αποχής από την χρήση, τουλάχιστον ένα μήνα, εάν κατά τη διάρκεια αυτή λοιπόν εμφανίζονται συμπτώματα ψυχοπαθολογίας, αυτό συνηγορεί υπέρ της ύπαρξης μιας πρωτογενούς ψυχιατρικής διαταραχής, επί της οποίας έρχεται και επικάθεται σαν συννόσηση, σαν comorbidity η διαταραχή χρήσης ουσιών. Σε αντίθετη περίπτωση, εάν χρονικά αλλά και τροπικά, και τι σημαίνει αυτό, εάν δηλαδή η ουσία την οποία καταχράται ο ασθενής σχετίζεται ως άμεση επίδραση τοξίκωσης ή συνδρόμου απόσυρσης από την ουσία, σχετίζεται με την αναδυόμενη ψυχοπαθολογία, τότε μιλάμε για μια ουσιοεπαγόμενη ψυχική διαταραχή. Είτε είναι η μία περίπτωση είτε η άλλη, η αντιμετώπιση μιας διπλής παθολογίας, μιας συννόσησης, είναι ένα μεγάλο θεραπευτικό στοίχημα και όσον αφορά την κατάλληλη φαρμακευτική αγωγή, αλλά και όσον αφορά την καλλιέργεια της αναισθησίας και την δόμηση, την οικοδόμηση μιας καλής θεραπευτικής σχέσης. Τα ποσοστά διπλής διάγνωσης είναι πολύ μεγαλύτερα, έτσι όπως δείχνουν πρόσφατες μελέτες, από ό,τι πιστευόταν στο παρελθόν. Συγκεκριμένοι κλινικοί πληθυσμοί φαίνεται ότι συγκεντρώνουν από 22 έως 50% πιθανότητα διπλής διάγνωσης, ενώ συγκεκριμένες ψυχικές διαταραχές εμφανίζουν πολύ υψηλότερη συχνότητα διαταραχής χρήσης ουσιών. Είναι πάρα πολύ χαρακτηριστικό το γεγονός ότι περίπου μέχρι και το 90% των ανθρώπων που πάσχουν από σχιζοφρενική ψύχωση εμφανίζουν διαταραχή χρήσης νικοτίνης, ενώ αντίστοιχα υψηλά είναι και τα ποσοστά για τη διαταραχή χρήσης αλκοόλ. Άλλες ψυχικές διαταραχές, πρωτοπαθείς ψυχικές διαταραχές, που σχετίζονται με υψηλή συννόσηση με διαταραχή χρήσης ουσιών, είναι η διαταραχή PTSD, η μετατραυματική διαταραχή δηλαδή, στα ελληνικά, οι αγχώδεις διαταραχές και φυσικά και οι καταθλιπτικές ή διπολικές διαταραχές.